Βασιλίτσα, κορυφή, 2.000 τόσα μέτρα, δεν ξέρω κάπως είναι. Λοιπόν, έχουμε δύο πίστες, μία είναι από εδώ, αριστερά, η οποία πάει κάπου εκεί πέρα. Έχουμε μια πίστα δεξιά, η οποία είναι εκεί, μαύρη και καλά. Και έχουμε φυσικά και το φρύδι, το οποίο είναι απάτητο και είναι από εδώ. Εκεί κάτω, εκεί πέρα, θα κάνουμε μια στάση για διάλειμμα και για τις φωτογραφίες μας. Φυσικά εμείς θα κατεβούμε από το φρύδι. Bye.